Εδώ Αθήνε, ραδιοφωνικός σταθμός υπηρεσίας ενημερώσεως ενόπλων δυνάμεων Ελλάδος. Ακούτε την εκπομπή μας «Καλημέρα παιδάκια». Την εκπομπή αυτή παρουσιάζει στα Ελληνόπουλα της προσχολικής ηλικίας η Αντιγόνη Μεταξά Θεία Λένα. Καλημέρα σας παιδιά, τραλαλα, τραλαλα, σηκωθείτε με χαρά, τραλαλαλαλα. Η Χρυσή Ανατολή στη δουλειά μας προσκαλεί, τραλαλαλαλαλα, τραλαλα, τραλαλα, τραλαλαλαλαλα. Εκφράζω την ευγνωμοσύνη μου στην ελληνική οικογένεια που με τόση πάντα προθυμία παρακολουθεί όλες μου τις προσπάθειες και τις αναζητήσεις, στους καλούς μου συνεργάτες και στα αγαπημένα μου Ελληνόπουλα που αγάπη τους με ψύχωνε, μου χάριζε και μου χαρίζει ακόμα καινούριες πάντα δυνάμεις. Σας ευχαριστώ όλους.